Στράτος! Χαίρετε, χαίρετε, τι κάνετε? Γεια σας κύριε Παπασπύρου μου, τι κάνετε, καλά είστε? Μια χαρά, μια χαρά. Ο δάσκαλος, έτσι καλά, μέσα είδες, έτσι? Ναι, ναι, εννοείται. Λοιπόν, ήθελα να σας καλωσορίσω εδώ στο όμορφο νησί μας, έτσι. Πάρα πολύ ωραία, χαιρόμαστε πάρα πολύ που έχουμε έναν άνθρωπο του δικού σας βεληνικούς, ας πούμε. Απορφωμένος βλέπω. Προσπαθώ κι εγώ, εντάξει, έχω όσο μπορώ κι εγώ να διαβάσω κτλ. Ένα λύκειο έχουμε βγάλει άνθρωποι. Εγώ είμαι ο δήμαρχος του χωριού, να ξέρετε. Ναι, έτσι. Ωραία, ωραία. Και θέλουμε να με καλωσορίσετε εδώ τώρα. Ναι, παρακαλώ. Λοιπόν, θα περάσουμε τώρα να σας κάνω έτσι μια μήνυξη ανάγκηση εδώ πέρα του νησιού. Α, έχετε και αξιοθέατα. Εντάξει, λίγο έτσι να δείτε λίγο που τα κατατόπια, ας πούμε, που λέμε κι εμείς. Έτσι. Και μετά θα σας πάω και στο ξενοδοχείο για να μπορείτε να τακτοποιηθείτε. Τόση ώρα θα έχω την τσάντα μαζί μου. Δεσποινάκι. Δέσποινα. Έλα, μπαμπά. Λοιπόν, αγάπη μου, να περάσει καλά. Έτσι, καλή πρώτη μέρα σχολείου, καλή πρόοδο. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Ρε κορίτσι μου, εντάξει, προεκλογική περίοδο έχουμε. Μήπως να βάζεις κάτι λίγο πιο μακρύ, πρώτη μέρα στο σχολείο. Εντάξει, ρε μπαμπά, κρόπτοπ είναι, όλα στα φοράνε, μην αγχώνεσαι, πάω. Εντάξει, ρε αγάπη μου. Σ' αγαπώ πολύ. Να προσέχεις, έτσι. Ναι, ναι. Ω, πάρεις ρε μαλάκα, Ω, μαλάκα. Ηρεμήστε σας παρακαλώ. Πέρασε μας. Εσύ είσαι το τυχερό μου αστέρι. Όλη η φύση κι ο κόσμος το ξέρει. Σαν μας βλέπουν μαζί αγκαλιά. Η μοίρα μου με στείλε στα βήματα σου. Ζω μονάχα για να με κοντά σου. Να αναπνέω, να νιώθω ζωή. Δικά σου όλα τα άνθη που βλέπω στους δρόμους. Δικά σου τα γλυκά πρωινά αυτού του κόσμου. Για σένα είναι η πρώτη βροχή του χειμώνα. Για σένα ανθίζουνε κόκκινα ρόδα. Σου όλα τα άνθη που βλέπω στους δρόμους. Δικά σου τα γλυκά πρωινά αυτού του κόσμου. Για σένα είναι η πρώτη βροχή του χειμώνα. Για σένα ανθίζουνε κόκκινα ρόδα. Για σένα.
Ναι, οι δημοσκοπήσεις πάνε καλά. Δήμαρχε! Μισό λεπτάκι, Μυρτώ, θα σε πάρω εγώ σε 5 λεπτά. Δήμαρχε, είναι υπέροχο. Θέλω να ηρεμήσει λιγάκι. Μιλάω στο τηλέφωνο, έχουμε προεκλογική περίοδο. Συγγνώμη, Δεν γίνεται να συγγνώμη, μάθω. Δήμαρχε, Ωραία. μα σας φοράω πάρα πολύ. Πες μου, τι έγινε. τέλος Δεν θα πάντων. πιστέψετε. Τι είναι, κύριε αστυνόμε. Δεν μπορώ. Την κόρη σας. Δήμαρχε, την κόρη σας. Τι έγινε, τι έπαθε η κόρη Την μου? είδαμε το δάσκαλο. Το καινούργιο. Το ψάραγκλα. Ναι, Να φιλιούνται. Δήμαρχε, είναι πολύ σοβαρό. άκουσε με προσεκτικά. Ό,τι πείτε. Αυτό που είδες σήμερα δεν θα το πεις πουθενά. Μα, Δεν θα το πεις πουθενά. Μέχρι τις 31 Μάρτη που είναι εκλογές δεν θα αναφερθεί σε κανέναν. Το καταλαβες. δεν το έχει δει και κάποιος άλλος. Δεν μπορούσε να δεις αν ήταν κανένας άλλος εκεί γύρω. Δεν είδα κάποιον, αλλά δεν Ωραία, είναι ωραία, τέλος. ωραία, μας αρκεί. Με αυτό θα δουλέψουμε τώρα. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Λοιπόν, σε κανέναν. Δεν το έχει δει κανείς. Και θα στανταμίσω εγώ επαρκώς. Ευχαριστώ, Εντάξει. Δήμαρχε, ευχαριστώ. Εντάξει. Ας είστε, παπά. Σε ευχαριστώ, παιδί μου. Άντε μαλάκα. Εντάξει, βρε κορίτσι μου, και εσύ προεκλογική περίοδο έχουμε. Μήπως να βάζεις κάτι λίγο πιο κοντό, ας πούμε, μην πας έτσι προτιμάς στο σχολείο. Πιο κοντό. Α, Κεβιτσό.